Καλησπέρα σας. Μια λύρα για όλους τους λαούς. Ένα μουσικό ταξίδι στο χρόνο και το χώρο. Με σημείο αναφορά στη λύρα του πόντου, που με τη δύναμη και τους ήχους ψυχής που τη χαρακτηρίζουν, μπορεί να πρωταγωνιστήσει σε μελωδίες, πέρα από τη μουσική που εκπροσωπεί. Να μας ταξιδέψει σε γνώριμες στράτες, αλλά και να μας αποκαλύψει νέα μουσικά μονοπάτια. Με συνεπιβάτες καταξιωμένους κορυφαίους μουσικούς και ερμηνευτές από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Με ηχοχρώματα της καθημάς Ανατολής. Με σύγχρονες μουσικές δημιουργίες. Ένα μοναδικό πάντρεμα ήχων αναδεικνύει τις ξεχωριστές δυνατότητες της ποντιακής λύρας. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε σε αυτή την ξεχωριστή μουσική διαδρομή με προορισμό τη μαγεία της μουσικής παράστασης. Μια λύρα για όλους τους λαούς. Χορηγή της εκδήλωσης. Το Fresh Patisserie, η εταιρεία Νέκταρ Κουρτίδης, το ξενοδοχείο Ελπίδα Resort and Spa, το σούπερ μάρκετ Κάνζας, η μουσική σκηνή Παρακάθ, το κέντρο συναισθιάσεων Κομπολόι, το σουβλακοπωλείο Καθοδόν, χορηγή επικοινωνίας, το δίκτυο τηλεόραση, το Noise Radio 93,5, το Boom Seres Radio 88,8, το ράδιο Νότες 106 και το ράδιο Ακρίτες 102,3. Επιπλέον, το κατάστημα ενδυμάτων Ακρομπαλένο Fabulous Edition Γιώργος Καλαθάς, το κομμωτήριο InShape και το στούντιο Make-up Sign της Όλης Φραγκίδου Γλούφτσιου. Τέλος, ευχαριστούμε πολύ τη διοίκηση του ΤΕΙΣΕΡΟΝ για τη φιλοξενία, καθώς και το Σύλλογο Σπουδαστών για το κάλεσμα. Καλή σας ακρόαση!
Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Σας ευχόμαστε εγώ και όλοι οι μουσικοί να περάσετε 1,5 με 2 ώρες περίπου ευχάριστα, να ταξιδέψετε με τη μουσική μας και να ξεχαστείτε από τα προβλήματα τα καθημερινά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Περνάμε τώρα στην Ηλιογέννητη. Μουσική στίχη Μάνος Αχαλινοτόπουλος. Πρώτη ερμηνεία Αλέξης Παρχαρίδης. Διασκευή Λάζος Ιωαννίδης. Στο τραγούδι μαζί μας ο Κώστας Ηλίου. Τζίκαι με μπρέσα αντέμνες. Τζίκαι με μπρέσα αντέμνες. Με λατσέτσαες. Σα όρομα παγώ όρο και Όρο και Λένα, γκίλα και ρένα. Αχ, τα Ψάχνα λέει στα σύννεφα, στην αγκαλιά του αγέρα, να βρω την ήλιο γεννητή, του ήλιου φύγατε, στο πέταγμα μου. Μες στο φως της αυγής Ανατολής, μες στο μπλε του ουρανού του γιορτινού, η ματιά μου δροσιά στα λαγματιά, με τον φόβο γελά πως πέτω, του ανέμου ψυχή κι εγώ πως να σώθω, να μάθω που πηγαίνω. Βρίσκω την ηλιογέννητη στου σύννεφου την άκρη,
φλόγα φωτιά στα μάτια μου, χρυσή είναι η θωριά, αχ, η θωριά της. Αν θες να μάθεις που θα πας και να σωθείς, γυρεύεις, πουλί να γίνεις μάτια μου, στο μύθο να πιστεύεις. Παιδί να γίνεις μάτια μου, στο μύθο να πιστεύεις, στο μύθο να πιστεύεις. Συνεχίζουμε με Τάμσαρα, χορός του Πόντου. Διασκευή Λάζος Ιωαννίδης. Η μουσική του έχει διασκευαστεί και σε χώρες όπως Αρμενία, Τουρκία και αλλού.
από ξένο τόπο, παραδοσιακό τραγούδι της πόλης, γνωστό σε όλους, στο τραγούδι «Η Κική Σαββίδου». Συνεχίζουμε. Και Μαντσέ Βιές Violin. Μουσική Λάζος Ιωαννίδης. Σολίστ μαζί του ο Ρωμαίος Αυλαστημίδης από το άλμπουμ Έμπνευσης.
Προχωράμε στο «Η κόρη επίεν στο Παρχάρ». Παραδοσιακό του Πόντου, στίχοι παραδοσιακοί, οι οποίοι ολοκληρώθηκαν από τον τραγουδιστή θρύλο της ποντιακής μουσικής, Χρύσανθο. Διασκευή Λάζος Ιωαννίδης. Στο τραγούδι, ο Γιώργος Ιωαννίδης.
τον Μπαλκάνια, μουσική Λάζος Ιωαννίδης, σολίστη μαζί του στο βιολί ο Ρωμαίος ο Βλαστημίδης, κλαρίνο ο Μπάμπης και Μανιτζίδης. Περνάμε στο Τσάγελι. Το τραγούδι αυτό έχει διασκευαστεί στην ποντιακή δισκογραφία με τον τίτλο «Μάνα Μάνα», σε στίχους Βασίλη Μωυσιάδη. Τραγουδά η Ντιλέκ Κότς. Στο κομμάτι που θα ακούσουμε, το ύφος και το ηχόχρωμα από τη λύρα μας παραπέμπει στο ίδιο ύφος της Μαύρης Θάλασσας σήμερα. Το Νιαλίδικο. Διασκευή Λάζος Ιωαννίδης.
Εδώ θα σας παρουσιάσω έναν τους μουσικούς στην παρέα μου, που ένας από αυτούς αν έλειπε από εδώ θα ήταν μεγάλο το κενό. Είναι όλοι ένας και ένας. Από αριστερά σε μένα, δεξιά σε εσάς, Φίλιππος Κεσαπίδης. Αντώνης Νικηφορίδης. Ο χαϊδεμένος Δημήτρης Ξενιτόπουλος. Ο Πάπης ο Κεμανατζίδης. Φίβος Αποστολίδης. Νέστορας Σεφέρογλου. Ιμπραήμογλου. Παύλος Ιωαννίδης στα keyboard. Κώστας Τζούνης στο μπάσο. Ο ήσυχος Γιώργος Κορτσινίδης. Ρωμαίος Αυλαστημίδης. Γιώργος Σπυρόπουλος. Γιώργος Μιχαηλίδης. Νεκτάριος Κουρής. Μάνος Καλιδάκης. Στο ντουντούκ. Δεν το ξέρω όλο το όνομα στα ξένα. Ξέρω το σύντομο, το καλλιτεχνικό. Χάτσος. Κανονάκι. Θανάσης Κουλετιανός. Κιθάρα. Θα σας πω μόνο το επίθετο και θα μου πείτε αν είναι πόντιος. Καρακαλπακίδης. Γιάννης. Και αφήνω τελευταίο τον άνθρωπο που έχει τη μεγαλύτερη υπομονή από όλους, που είχε την επιμέλεια όλου του προγράμματος, το Δημήτρη Τεπερεκίδη, στο πιάνο και στην επιμέλεια. Οι φωνές που μας τραγουδούν και μας πηγαίνουν ανάλογα το κομμάτι εκεί που πρέπει, είναι η Ντιλέ Κότς, την ευχαριστώ πολύ, η Κική Σαββίδου, ο Κώστας ο Ηλίου και ο Γιώργος ο Ιωαννίδης. Στην παρουσίαση και στην ενημέρωσή σας για αυτά που ακούτε, η Λίλα Παπανδρέου. Εκ μέρους όλης της ορχήστρας, για μια φορά ακόμα ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε να μας ακούσετε. Στον ήχο, το άφησα πριν τελευταίο, ο Γιώργος Δασκαλάκης στο stage, ο Άκης ο Ελευθεριάδης για σας, Νάκας στον εξοπλισμό και στα φώτα και η τεχνική διεύθυνση. Θέλω να σηκωθείς τώρα. Μιχάλης ο Παπάς.
Περνάμε τώρα σε ένα μικρασιάτικο παραδοσιακό της πόλης από τη φωνή του Κώστα Ηλίου. Στο είπα και στο ξαναλέω. Στο πακέ στο ξαναλέω, στο γυαλό μην κατεβείς. Στο πακέ στο ξαναλέω, στο γυαλό μην σε πάρει και πατήσεις κι ο γυαλός κάνει φουρτούνα, αχ και σε πάρει και χαθείς. Κι αν σε πάρει που σε πάρει κάτω στα βάθια νερά, κι αν σε πάρει που σε πάρει κάτω στα βάθια νερά, κάνω το κορμί μου βάρκα και τα χέρια μου κουκιά. Κάνω το κορμί μου βάρκα και τα χέρια μου Περνάμε στο Moldovan. Η μουσική είναι από τους πιο διάσημους βιολιστές στον κόσμο, αρμένικης καταγωγής και το όνομα αυτού Σαμβέλ Γερβινιάν. Διασκευή Λάζος Ιωαννίδης.
Γεμιλέρ Γκυρεσούν. Μουσική περιοχής Μαύρης Θάλασσας με τον τίτλο «Την πατρίδα με έχασα, τραγουδιέται εδώ». Ντουέτο η Κική Σαββίδου με την Τιλέκ Κότς. Bayıldım, bayıldım, aman aman.
Σαρίκους, που σημαίνει ξανθό κορίτσι. Παραδοσιακός χορός της Πάφρας του Πόντου, διασκευή Λάζος Ιωαννίδης, ερμηνεύουν ντουέτο ο Γιώργος Ιωαννίδης και ο Κώστας Ηλίου. Τας, μουσική Μπάμπης και Μανετζίδης, διασκευή για λύρα Λάζος Ιωαννίδης.
Σον Θεόν 7 Γοτάμαν. Μουσική Κυριάκος Παπαδόπουλος. Στίχη Γιώργος Μαυρίδης. Διασκευή Λάζος Ιωαννίδης. Στην ερμηνεία ο Κώστας Ηλίου. Σο Θεόν εφταόνταμα δε σύρες των πονών μάνα, δε σύρες των πονών μάνα και γένεσαι σε με. Μάνα ξέρεις πως αγαπώ σε, εντροπή και να ρωτώ σε, αν κολλάσει ο κόσμος, ο παράδεισος που Να σας ευχαριστήσω για μια ακόμα φορά που ήρθατε εδώ να μας ακούσετε. Ελπίζουμε να περάσετε καλά, να σας ταξιδέψαμε με τη μουσική μας από Βαλκάνια, Ασία, Πόντο, Μικρασία, Θράκη και να ξεχαστήκατε λίγο από όλα τα υπόλοιπα. Θα σας χαιρετήσουμε εδώ, εγώ και η μουσική. Τώρα συγκινήθηκα, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο.
Αν ήμασταν σε μαγαζί θα λέγαμε καλημέρα σας. Δεν μπορούμε να το πούμε τώρα. Λοιπόν, επειδή μεγάλωσα εδώ στο Λευκώνα και μεγάλωσα με τη λύρα μέσα από την παράδοση, σε πανηγύρια, σε γάμους, σε μουχαμπέτια. Από εκεί ξεκίνησα σαν χορευτής στο σύλλογο του χωριού. Θα σας παίξουμε όλοι μαζί ένα τραγούδι που το ξέρετε όλοι, αλλά θέλουμε να μας βοηθήσετε κι εσείς με λίγο το ρυθμό. Αν μπορείτε να συμμετέχετε και θυμάστε τα λόγια να τα πείτε κι εσείς και να σε ευχηθούμε καλές γιορτές και ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος.